Η επόμενη καλεσμένη που θα μας κάνει την παρουσίαση είναι δίπλα μου, η κυρία Φέη Ορφανίδου. Είναι επικεφαλής της Κατεκτής Πόρου, μιας αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας. Θα μας μιλήσει σε τι ελπίζει ότι μπορεί να βοηθήσει η επιστήμη για την βελτίωση της βιωσιμότητας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Νησιατανάκη. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Είμαι η Φέη Ορφανίδου, διευθύντρια της Κατεκτής, που είναι ένας μη κερδοσκοπικός, πολιτιστικός και εκπαιδευτικός φορέας που εργάζεται για τη βιώσιμη ανάπτυξη του πόρου και του εργασιονομικού μέσα από περιβαλλοντικές, πολιτιστικές και εκπαιδευτικές δράσεις. Θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στην Ακαδημία Αθηνών, στην καθηγήτρια κυρία Τικοπούλου, στον αντιπρόεδρο κύριο Ρεματούλο, καθώς και στον καθηγητή κύριο Κουτλάκη, τη Σχολή Δημόσιας Υγείας του Χάρβαρντ, για την τιμή και την ευκαιρία να μιλήσω για ένα μαγικό τόπο που χρειάζεται επειγόντως τη βοήθεια όλων μας. Εδώ εκπροσωπώ όσους αγαπούν και νοιάζονται για το λιμονοδάσος, όμως μαζί μας έχουμε και κάποιους από αυτούς τους ανθρώπους. Το Δήμαρχο Πόρου κ. Κουτουζή, τους εκπροσώπους του ΕΒΕ Λιμονοδάσους και των φίλων του Λιμονοδάσους, κ. Μανιάτη και κ. Γερασίμου, που με βοήθησαν πάρα πολύ να ετοιμάσω αυτή την παρουσίαση και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Και απλούς πολίτες. Αισθάνομαι λοιπόν βαριά την ευθύνη να σας δώσω μια περιστατωμένη εικόνα της κατάστασης και των προοπτικών του Λιμονοδάσους. Βαριά και ανάλαφρη συγχρόνως, γιατί είμαι πεπισμένη ότι η αγάπη μας σε συνδυασμό με την επιστημονική γνώση μπορεί να κινήσει βουνά. Στη συνέχεια της ομιλίας μου θα σας παρουσιάσω τα αριθμητικά και τεχνικά δεδομένα της υπόθεσης του Λιμονοδάσους. Θέλω όμως πρώτα να σας μεταφέρω νοερά σε αυτό το μυθιστικό τόπο, ώστε να καταλάβετε πόσο σημαντική είναι η διαφύλαξή του. Πολλές και πολλοί σε αυτή την αίθουσα δεν χρειάζεται περιγραφή, καθώς έχουν περπατήσει άνοιξη σαν και τώρα στα μονοπάτια του, έχουν μεθύσει από τη μυρωδιά των ονθών του, έχουν κλείσει στα χέρια τους τους ζουμερούς μυρωδάτους καρπούς του, έχουν δροσιστεί από το κρύο νερό που κυλούσε στα αυλάκια η κοντίτα του, έχουν κάτσει πιθανόν ψηλά στο καπετάκι του Καρδάση και έχουν απολαύσει την ήρεμη ομορφιά της κατάφυτης πλαγιάς, με τα δέντρα που φτάνουν ως οι παραλίες της Αρδίμου και της Αττικής, τα νησάκια του Διάβολου και τον καταπτάσινο χώρο απέναντι. Και δεν μιλάω μόνο για τους ντόπιους, καθώς είναι άπειροι άνθρωποι που μέσα στα χρόνια έχουν επισκεφθεί αυτό το μικρό παράδεισο. Η Έλλη Λαμπέτη, ο Γιώργος Εφέρης, που τους βλέπετε στις φωτογραφίες, ακόμα και η θεά Γκρέτα Γκάρμπο έχουν εξαποστάσει στη σκιά των λεμονόδεντρων. Το όνομα του Λιμονοδάσου έχει γίνει γνωστό σε όλη την Ελλάδα από το ομώνυμο βιβλίο που έγραψε ο Κοσμοπολίτης το μακρινό 1930, το οποίο έχει μια εξαιρετική μεταφορά σε ένα σπρώμαυρη κρατική τηλεόραση, το λίγο πιο κοντινό μας 1978. Όμως το Λιμονοδάσος υπήρξε και πυλώνας της τοπικής οικονομίας. 50 πολιώτικα καΐκια με οκταμερή πληρώματα έστειλαν τους καρπούς τους σε άλλα μέρη της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού, χωρίς να υπολογίσουμε εκείνα που ερχόντουσαν να φορτώσουν από άλλα μέρη, αλλά και τους τεχνίτες, τους βοηθούς, τους εργάτες, τους μεταφορείς που έτρεγαν ψωμί εκείνοι και οι οικογένειές τους από την εμπορική δραστηριότητα. Μάλιστα, αναφέρεται ότι ο χυμός του λεμονιού είχε χρησιμοποιηθεί ως φάρμακο κατά του δάγκιου πυρετού, που ακούσαμε νωρίτερα. Το Λιμονοδάσος βρίσκεται στις ακτές της Πελοποννήσου, απέναντι από τον νησιωτικό πόρο, κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν. Όμως υπάρχει τα διοικητικά σε αυτόν, καθώς τα λεμονοπερίγολά του ανέκαθεν ανήκαν σε πολυάτικες οικογένειες. Κλείνει πλέον σχεδόν 3 αιώνες ζωής, αφού φυτεύτηκε μεταξύ των μέσων του 18ου και του 19ου αιώνα. Στην ακμή του είχε έκταση πάνω από 550 στρέμματα και τουλάχιστον 20.000 λεμονόδεντρα, τα οποία καταστράφηκαν από αποκομίαση μεταξύ 1873 και 1881 και αναφυτεύτηκαν. Με την αναφύτευσή τους, οι λεμονιές έφτασαν τις 25.000, αριθμός που διατηρήθηκε έως και πρόσφατα. Άρα υπάρχει και ιστορικό καταστροφή και αναβίωσης του. Η πλούσια παραγωγή των χρυσόδεντρων του Λιμονοδάσους, που έφτανε τους 2.000 τόνους, εξαγόταν έως τα μεταπολεμικά χρόνια σε Θεσσαλονίκη, Σμύρνη, Κωνσταντινούπολη, Ρωσία και αργότερα Σοβιετική Ένωση, Γερμανία, Αυστρία και αλλού, ενώ ζωμός του πουλιόταν στην Ιταλική Μεσίνη ως γνωστική για τα υφάσματα. Η πλούσια κακοφορία του Λιμονοδάσους, έως και 4 φορές το χρόνο,
οφειλόταν στα νερά από τις πηγές της πλαγιές του όρους της Αβέρας. Το νερό διοχετευόταν μέσω υδατοδεξαμενών και στοών σε ένα υπορρυκτό και σύμμετρα δίκτυο από επίγεια αυλάκια, τα λεγόμενα κοντίτα, που το οδηγούσαν στα γάρια των δέντρων σε κτήματα. Υπήρχαν επίσης και μικροί τεχνητοί καταράχτες και υδρόμηλοι που επέτρεπαν την αξιοποίηση της ροής του νερού για οικιακές ανάγκες, όπως πότισμα ζώων και άλευμα σιταριών. Και μάλιστα κάποτε λειτουργούσαν 5 μπαγκαλοκαβέρνες για την εξυπηρέτηση όλων αυτών των εργατών. Τα ερείπια κάποιων από αυτά τα μνημεία, όπως και οι στοές των πηγών, σώζονται ακόμα, μαζί με κάποια κλεισάκια. Από τα μέσα της δεκαετίας του 90 άρχισε η παρακμή. Σήμερα το λιμονοδάσος έχει μειωθεί σε κάτω από το μισό, καταλαμβάνοντας 230 στρέμματα. Ο τοπικός οργανισμός οικείων βελτιώσεων, το ΕΡ, ποτίζει περίπου 10.000 λεμονιές και η παραγωγή τους έχει πέσει στους 200 μόνο τόνους. Και δυστυχώς βρίσκεται σε ευθύνουσα πορεία. Οι φυσικές πηγές και τα πηγάδια έχουν στερέψει και το πότισμα γίνεται από γεωτρήσεις. Είναι ελάχιστοι οι ιδιοκτήτες περιβολών με χαρτιά αγρότη, οπότε και η υπάρχουσα παραγωγή δεν καταγράφεται επίσημα. Τα περιβόλια μετατρέπονται σιγά-σιγά σε οικόπεδα, καθώς όλο και περισσότερα φθαίρετα ξεφυτρώνουν σε εκτάσεις μικρότερες των 4 στρεμμάτων που απαιτείται σύμφωνα με τον νόμο για δόμηση. Τα μονοπάτια κλείνουν και τα πεζούλια ρημάζουν, ενώ πλέον δεν υπάρχει ούτε ένα αναψυκτήριο ή ταβερνάκι για να ξαποστάσει ο περασμένος πεζοπόλους ή εργάτης. Σε τι οφείλεται αυτή η παρακμή? Όταν πιτσιρίκια εξερευνούσαμε τις στοές των πηγών, ανακαλύψαμε ότι από πάνω τους ήταν χτισμένο ένα κλεισάκι. Κάτι που μας κάνει να αναλογιστούμε την ιερότητα του νερού για το λιμονοδάσος. Θυμάμαι επίσης τη λειτουργία που έγινε στον Άγιο Σεραφείμ τη δεκαετία του 80 για την ευλογία της ιότρησης, στην οποία εναπόθεταν τις ελπίδες τους οι λιμονοδασίτες και οι λιμονοδασίτισσες, αφού στέλνουσαν οι πηγές. Σήμερα, λόγω της κλιματικής κρίσης, το ζήτημα της υδροδότησης αλλά και της διαχείρισης των υδάτων είναι το πιο φλέγον για την αγροτική παραγωγή γενικά και φυσικά και για το λιμονοδάσος. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια από τον ΔΟΕΚ για τον εξυγχρονισμό του αρδευτικού δικτύου, όμως το έργο του είναι τιτάνιο. Είναι ένα από τα προβλήματα για τις κρίσεις των οποίων στρεφόμαστε με αγωνία στην επιστημονική κοινότητα. Πολλά περιβόλια καταλήγονται λόγω της χαμηλής τιμής του λιμονιού, που εξοντώνει την οικονομική βιωσιμότητα της παραγωγής του και οδηγεί σε ευθύνουσα πορεία του φυτικό κεφάλαιο, αφού δεν υπάρχουν χρήματα και κίνητρα για την ανανέωσή του. Σε αυτό έρχεται να προσθεθεί τα τελευταία χρόνια και η εμφάνιση των αγριογκούρων, που προξενούν καταστροφές σε περιφράξεις, πεζούλια, χάρτη και φρεσκοφυτεμένα δεδρύλια. Πρόκειται για παγκόσμιο πρόβλημα, για το οποίο φαίνεται ότι παίζει επίσης ρόλο η κλιματική αλλαγή. Οι έως τώρα προσπάθειες των τοπικών αρχών και φορέων με παραδοσιακά μέσα περιορισμού δεν έχουν φέρει κάποιο θεμητό αποτέλεσμα. Είναι άλλο ένα σημαντικό πρόβλημα στο οποίο θα μπορούσε να εσκύψει η επιστήμη για να δώσει καινοτόμες λύσεις. Η έλλειψη θεσμικού πλαισίου για τις περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους, στις οποίες ανήκει ολόκληρη η επαρχία της Ζηνίας και το λιμονοδάσος από το 1979, υπονόμευσε την προστασία του. Πριν από λίγα χρόνια, ο θάνατος των ιδιοκτητών και της τελευταίας ταβέρνας που λειτουργούσε ακόμα στο λιμονοδάσος φάνηκε να μας στέλνησε και τις σύστατες ελπίδες για ανάστασή του. Ωστόσο, οι λεμονιές του λιμονοδάσους ανθίζουν ακόμα. Μοιάζουν, συγχωρήστε με την έκφραση, να μας τραβάνε από τη μύτη για να συνεχίσουμε να ελπίζουμε και να αγωνιζόμαστε. Οι άνθρωποι που νοιάζονται για το λιμονοδάσος είναι ακόμα εδώ και έχουν ένα όραμα με αυτό. Ανανέωση, φροντίδα, καλλιέργεια, μεταποίηση, λειτουργία αναψυκτήριου και υπαίθριου μουσείου νερού, αναστήλωση των μνημείων, τουριστική ανάδειξη, καταγραφή της ιστορίας του. Γιατί το λιμονοδάσος δεν είναι μόνο ένα φυσικό τοπίο, είναι κομμάτι της ιστορίας μας, της μνήμης μας και επιβάλλεται να είναι και κομμάτι του μέλλοντός μας. Απαραίτητη προϋπόθεση όμως για όλα αυτά είναι η διατήρηση του κυτάρου της ύπαρξης του λιμονοδάσους, του φυτικού του κεφαλαίου. Σε μια εποχή που τονίζεται η ανάγκη πρωτογενούς παραγωγής στη χώρα μας, η οποία επιδιώκεται με φαραωνικά σχέδια εκβιομηχάνησης των ακτών και του πόρου, με εντατικές ηχθειοκαλλιέργειες, δεν έχουμε την πολυτέλεια να αφήνουμε βιώσιμα παραγωγικούς παράδεισους,
όπως το λιμνοδάσος, συναχάνονται. Και σε αυτό είναι απαραίτητη η συμβολή της επιστήμης. Το λιμνοδάσος αντέχει ακόμα. Κάθε άνοιξη μας υπενθυμίζει με το άλμα και την ομορφιά του ότι η ζωή, η ελπίδα και η δημιουργία είναι πιο ανθεκτικές από όσο νομίζουμε. Με τη γνώση, την επιστήμη και την αγάπη όλων μας, μπορούμε να αναστήσουμε αυτό το μοναδικό τόπο. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε να μοιραστούμε το όραμά μας μαζί σας.